Υπήρξε κάποτε μια εποχή όπου η πιο φιλόδοξη ιδέα του ανθρώπου δεν ήταν ούτε η κατάκτηση, ούτε ο πλούτος. Ήταν η γνώση. Η κατανόηση του κόσμου, συγκεντρωμένη σε έναν και μόνο τόπο. Αυτός ο τόπος ήταν η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Μια βιβλιοθήκη τόσο εντυπωσιακή, που μέχρι και σήμερα θεωρείται ο πιο φιλόδοξος θησαυρός γνώσης που δημιούργησε ποτέ ο άνθρωπος. Στο εσωτερικό της φιλοξενούσε δεκάδες, ίσως και εκατοντάδες χιλιάδες παπύρους. Κείμενα φιλοσοφικά, επιστημονικά, ιστορικά. Από την Ελλάδα, την Περσία, την Ινδία, την Αίγυπτο, τη Μεσοποταμία. Δεν ήταν απλώς μία συλλογή βιβλίων. Ήταν μία απόπειρα να καταγραφεί ολόκληρη η ανθρώπινη σκέψη σε μία μόνο τοποθεσία. Ο οραματιστής πίσω από αυτό το επίτευγμα ήταν ο Πτολεμαίος, ο διάδοχος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και μαζί του, σοφοί, φιλόσοφοι και επιστήμονες από όλο τον τότε γνωστό κόσμο. Κάθε πλοίο που έφτανε στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας υποχρεωνόταν να παραδώσει όποιο χειρόγραφο κουβαλούσε. Αντιγραφόταν επιτόπου και το αυθεντικό παρέμενε στη βιβλιοθήκη. Ήταν μια επιθετική, αλλά αποτελεσματική στρατηγική. Έτσι η βιβλιοθήκη γέμιζε. Με έργα του Ομήρου, του Ηροδότου, του Ιπποκράτη, του Πυθαγόρα. Αλλά και με θεατρικά, μυθολογικά, αστρονομικά, ιατρικά και μαθηματικά κείμενα. Κάποιοι υπολογίζουν τον αριθμό των παπύρων ακόμη και στις 400.000. Μέσα στο μουσείο, τον ευρύτερο επιστημονικό χώρο όπου στεγαζόταν, εργάζονταν οι σπουδαιότεροι νους της εποχής. Ο Ερατοσθένης που μέτρησε την περιφέρεια της γης. Ο Ζηνόδοτος που δημιούργησε την πρώτη αλφαβητική ταξινόμηση. Ο Καλίμαχος που κατέγραψε εκατοντάδες συγγραφείς και τα έργα τους. Και άλλοι, δεκάδες επιστήμονες, ποιητές, στοχαστές. Η βιβλιοθήκη έμοιαζε με πνευματικό παλάτι. Αίθουσες, κήποι, διαδρομές για φιλοσοφικούς περιπάτους. Ένα περιβάλλον φτιαγμένο για να εμπνέει. Και όμως, αυτός ο ναός της γνώσης δεν άντεξε στο χρόνο. Το 48 π.χ. η πρώτη μεγάλη καταστροφή. Ο Ιούλιος Καίσαρας, κατά την πολιορκία της Αλεξάνδρειας, βάζει φωτιά στον στόλο. Η φλόγα εξαπλώνεται και φτάνει στους παπύρους. Δεκάδες χιλιάδες κείμενα καίγονται μέσα σε λίγες ώρες. Κι όμως, η βιβλιοθήκη συνεχίζει να υπάρχει. Μα κάθε αιώνας που περνά, φέρνει και ένα νέο χτύπημα. Οι εμφύλιες διαμάχες της ελληνιστικής εποχής. Η υποβάθμιση της Αλεξάνδρειας υπό ρωμαϊκή κυριαρχία. Και τελικά, η πλήρης εγκατάλειψη. Το 391 μετά Χριστόν, το τελικό χτύπημα. Η θυγατρική βιβλιοθήκη, το Σεραπείο, καταστρέφεται μαζί με τον ναό, μέσα στη θρησκευτική σύγκρουση παγανιστών και χριστιανών. Κάτι μοναδικό είχε χαθεί για πάντα. Και όχι μόνο η βιβλιοθήκη, αλλά και τα έργα που δεν σώθηκαν ποτέ ξανά. Από τις 120 τραγωδίες του Σοφοκλή, μόνο 7 έφτασαν ως εμάς. Από τις 90 του Ευρυπίδη, μόλις 18. Τι άλλο υπήρχε εκεί μέσα που δεν θα μάθουμε ποτέ. Η καταστροφή της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας δεν ήταν απλώς η απώλεια κάποιων βιβλίων. Ήταν η σιωπή που απλώθηκε πάνω στην ανθρώπινη ιστορία. Ήταν το τέλος ενός ονείρου. Ότι ο άνθρωπος μπορεί να συγκεντρώσει τη σοφία του και να τη διαφυλάξει. Και αν σήμερα είχαμε ακόμα αυτή τη σοφία στα χέρια μας, πόσο διαφορετικά θα βλέπαμε τον κόσμο. Ίσως να γνωρίζαμε απαντήσεις που τώρα ούτε ρωτάμε. Ίσως να ήμασταν λίγο πιο σοφοί.